να σου πω γράφει. Όπα παιδιά με το βική με τρένο. Τρελά αγόρια. Πάρε κοντινές φάτσες, μη σου λείψει κανένας. Κανένας όμως. Θα αρχίσουμε από τώρα τις περικοπές. Αντί, δεν είναι. Έλα, ξεκινάει που είσαι να βάλουμε πρώτα τη σφυρίχτρα. Για δώσε ένα τόνο. Ένα κοντά. Πάτησω κανένα χριστιανό. Και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σορπίσεις το φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Έλα, είναι σύμμαχος ο αέρας, θα σβήνει ο αέρας. Μια φωτογραφία κάτι. Την τραβάει η κοπέλα, εντάξει. Μπράβο. Είναι σύμμαχος ο αέρας, τι να κάνω. Να τα σβήσει. Έλα τον Άκη. Περίμενε. Μπράβο. Μπράβο και του χρόνου. Πάρε μια αναπνοή. Ελάτε από να βγάλουμε φωτογραφίες. Έλα, Αντώνη. Βίντεο πάλι. Τράβηξες φαντάζομαι πριν, έτσι. Ναι. Ναι, πάμε. Πάμε βίντεο. Κάτσε ρε Αντωνάκη. Τραβάει με το ίδιο. Σένα λέει να το κάνουμε δεξιά. Εδώ, το θείο, όλους. Και αυτή που τράβαγε το σιώ την πάτησε. Έλα. Να δεσποινείς. Χάρισε μας ένα πλάνο σου. 2.500 άτομα στο beach volley σήμερα. 3.000 στα γενέθλια της μικρής. Και το άλλο δεν πολύ χρησιμοποιώ. Έλα, μην κρύβεσαι. Εγώ διεννώ. Πάρε και εσύ. Κι άλλο, κι άλλο. Θα σας έχω όλους κι εγώ. Τι, στο τελικό, ναι. Στον τέλικο της ζούγκλας χάναμε συνεχώς. Μην φύγεις. Μπορεί να μην γνωριζόμαστε, αλλά θα γνωριστούμε. Θα με βρεις όταν ανεβάσω το βίντεο στο YouTube. Έλα εδώ. Πω τώρα. Πώς σε λένε εσένα? Σωτήρη, το είπαμε. Εμένα. Όλους. Ό,τι λέω λέει. Παρακαλώ. Αύριο στο τελικό. Χαμογέλα το καλό σου, μπράβο. Ευχαριστώ αγάπη μου, πάρτε πιατάκια, παιδιά. Έφη, βάλε γρήγορα φαΐ. Πάλι. Όλο μπροστά βγαίνει, Τα σηκώτια μου βγήκανε μέχρι να φτάσω. Κάτσε μας ξεφύγει κανείς δεσποινής. Ένα χαμόγελο καλό. Μπράβο. Έλα χιλέα. Παντόφλα, κακομοίρη. Θα έχει και ήχο το βίντεο, στο λέω. Θα έχει και ήχο. Έλα χιλέα, το είδα εγώ το ήχο. Ναι. Έλα, εδώ, εσύ. Τι έγινε? Εδώ, ο Γκεστάρ, Γιατί δεν ήρθες? Γεια σου, Κυριάκο. Έλα, μία ρε Χρυσά. Έλα τον ακούω. Έλα, έχουνε δείξει όλο το πάσα τους και παρακαλώ σένα. Και να έρθω. Κάτσε να πάμε και να φύγεις μετά. Πού να φάω ρε, Χρύσα είπα, έλα ένα δευτερόλεπτο, δείχτω μου και φύγε. Κάνε ένα τσακ. Έλα, αφού έχουμε δείξει όλο το πρόσωπό μας και δεν δείχνεις εσύ τώρα. Έλα, σταμάτησε να μάθεις. Καλώς την α. Έλα. Έλα ρε άντρα. Παρακαλώ. Η Στέλλα μας. Ποιος? Βασικά μου το πει ευτυχία και μετά πήγα και είπα χωριευτικά. Έλα εδώ, πες μου, πού να πάρω, πες μου. Εδώ, στον μπράτσο, Έτσι, κάτσα χρόνο κοντινό. Μη, έλα, δείξε. Έτσι. Και πάπια. Ανάποδα, έτσι. Κάνε και εσύ μια πάπια να δούμε μήπως έχεις μεγαλύτερη. Αυτή η χίνα. Δείξε εσύ, Στέλλα. Πού πες. Πάει και εμένα ρε αυτό, είναι χαζό. Πάρε ένα μικρό. Είναι μικρά, Δάσου, ποια είναι η Εφη? Καλά εντάξει, πρέπει σαν όνομα. Κυρία Εφη. Φεύγει.
Φεύγεις τώρα. Ποιος Βλέπω ρε, σου λέω Πού λίγο πας. Ποιος ρωτάει. Κάτσε μέχρι να φύγεις. Έλα σε πάω ακόμα εκεί. Ευχαριστούμε. Και μετά διαδιάζουν. Τι παπαράτσι παντού μας κυνηγάνε, μα έχεις καταλάβει. Τι ωραία πήρε τα χάρτια του, για πες. Να τα ξαναδώσεις τα ηρεμιστικά του τώρα. Ναι. Δεν πρέπει να ξαναπαίξουμε. Μην αργήσει να... Μας χαιρετάς άμα δεν μας... Δηλαδή, σας χαιρετώ αν δεν σας δω. Ναι, σας χαιρετώ αν δεν σας δω. Σωστά το είπε. Τι άμα μας δεις, δεν θα μας χαιρετήσεις. Όχι, σας χαιρετώ από τώρα γιατί μπορεί να μην σας δω. Τι άμα μας δεις, δεν θα μας χαιρετήσεις. Χαιρετά μας τον πλατανό και πες μας και τραγούδι. Σε προλαβώ. Πάει και εμένα ρε αυτό, είναι χαζό. Πάρε ένα μικρό. Μικρά είναι, ναι. Δεν δώσω το γράφει. Καλά, εντάξει, πέρασε ονόματα. Κυρία Εφή. Φεύγει. Φεύγεις τώρα. Βλέπω ρε, σου λέω Πού λίγο πας. Ποιος ρωτάει. Κάτσε μέχρι να φύγεις. Έλα σε πάω ακόμα εκεί. Ευχαριστούμε. Γίνεται τα σελέμπρι που βλέπεις. Και μετά διαδιάζουν. Τι παπαράτσι παντού μας κυνηγάνε, μα έχεις καταλάβει. Τι ωραία πήρε τα χάρτια του, για πες. Να τα ξαναδώσεις τα ηρεμιστικά του τώρα. Ναι. Δεν πρέπει να ξαναπαίξουμε. Μην αργήσει να... Σας χαιρετώ αν δεν σας δω. Μας χαιρετάς άμα δεν μας... Δηλαδή, σας χαιρετώ αν δεν σας δω. Ναι, σας χαιρετώ αν δεν σας δω. Σωστά το είπε. Τι άμα μας δεις, δεν θα μας χαιρετήσεις. Όχι, σας χαιρετώ από τώρα γιατί μπορεί να μην σας δω. Τι άμα μας δεις, δεν θα μας χαιρετήσεις. Χαιρετά μας τον πλατανό και πες μας και τραγούδι. Σε προλαβώ. Where are you? Listen! Do it with me! Do it!